Τον Σεπτέμβριο του 1975 ολοκληρώθηκε η ανταλλαγή πληθυσμών στην Κύπρο ύστερα από την Τρίτη Συμφωνία της Βιέννης που έγινε μεταξύ της 31ης Ιουλίου και της 2ης Αυγούστου 1975. Η ανταλλαγή πληθυσμών έγινε εν μέσω έντονων αλληλοκατηγοριών μεταξύ των κομμάτων τα οποία αποδέχονταν τη μεταφορά των Τουρκοκυπρίων από τις ελεύθερες περιοχές στα κατεχόμενα για να εγκατασταθούν στα σπίτια των Ελλήνων, αλλά το κάθε κόμμα έβλεπε τα πράγματα με διαφορετική σκοπιά. Ο Γλαύκος Κληρίδης, ο Ελληνοκύπριος συνομιλητής στις συνομιλίες της Βιέννης, δεν έκρυψε τίποτε για τα όσα έγιναν και τις οδηγίες που είχε στη συνάντηση της Τρίτης Βιέννης που έγινε στα τέλη Ιουλίου, αρχές Αυγούστου, υπό το Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ Κουρτ Βάλχαριν, ότι δηλαδή είχε εξουσιοδοτηθεί από τον πρόεδρο Μακάριο να πληροφορήσει το Ραούφ Θεκτάς ότι θα επέτρεπε σιωπηρά τη μεταφορά των Τουρκοκυπρίων στο βορρά, αλλά ο ίδιος ως συνομιλητής έκρινε ότι θα μπορούσε να εξασφαλίσει μερικά ανταλλάγματα για τους εγκλωβισμένους της Καρπασίας. Ανέφερε ο Κληρίδης μετά την ολοκλήρωση του τρίτου γύρου και έχει σημασία να δούμε τι είπε αυτόλεξη. Το Υπουργικό Συμβούλιο με εξουσιοδότησε εγνώση και του Εθνικού Συμβουλίου και κατόπιν οδηγιών του Προέδρου της Δημοκρατίας να είπω εις τον κύριο Ντεχτάς για να αποφύγουμε την εκδίωση των Ελλήνων από τα βόρεια ότι σιωπηρός θα αφήναμε τους Τούρκους να πάνε εκεί. Αυτό θα γινόταν άνευ ανταλλάγματος. Προτίμησα να εξασφαλίσω την Καρπασία παρά να πάνε στα βόρεια χωρίς κανένα αντάλλαγμα. Επομένως εκείνοι που επικρίνουν δεν είναι καλής πίστεως επικριτές. Σε ερώτηση αν η συμφωνία θα επηρέαζε το στόχο που είχε χαραχθεί, δηλαδή τη μη αναγνώριση της διζωνικής λύσης, ο Κληρίδης είπε ότι ασφαλώς η μετακίνηση των Τούρκων στο βορρά δημιουργεί κάποιο πρόβλημα, αλλά πρόσθεσε ότι η εκλογή δεν ήταν μεταξύ αρνήσεως να επιτρέπαμε στους Τούρκους να μετακινηθούν ή όχι, αλλά μεταξύ σιωπηράς ενεργείας για να πάνε οι Τούρκοι εκεί ή μεταφοράς των με ανταλλάγματα. Προτίμησα, είπε, να αναλάβω την ευθύνη του ανταλλάγματος παρά να επιτρέψουμε στους Τούρκους να πάνε σιωπηρά στην άλλη πλευρά. Οι διαφωνίες για τη συμφωνία συνεχίστηκαν στην κοινή συνεδρία του Εθνικού και Υπουργικού Συμβουλίου που συγκροτήθηκε στις 5 Αυγούστου 1975, δηλαδή λίγες μέρες μετά το τέλος των συνομιλιών. Το Εθνικό και Υπουργικό αποφάνθηκαν ότι ο διαπραγματευτής ενήργησε εντός των πλαισίων των δοθησών προς αυτών οδηγιών. Ακόμη τα δύο ανώτατα πολιτικά σώματα κατέβαλαν μια προσπάθεια να πουλήσουν τη συμφωνία στον κόσμο, ισχυριζόμενα ότι με τη μεταφορά των Τουρκοκυπρίων στα κατεχόμενα δεν επηρέαζε την επιστροφή των προσφύγων. Η ανακοίνωση που εκδόθηκε μετά τη συνεδρία ήταν πολύ εύγλωτη. Ο Μακαριότατος αναφερόταν ενημέρωσε τα μέλη του Εθνικού και Υπουργικού Συμβουλίου επί των εργασιών και αποτελεσμάτων της διάσκεψης του Ελσίνκη στην οποία παρέστη. Επίσης εγένετο ενημέρωσης υπό τον κύριο Κληρίδη επί του τελευταίου κύκλου των συνομιλιών εις Βιέννη και ανεσκοπήθη η κατάσταση ως αυτή διαμορφώθη μετά τα συνομιλίας. Επί του θέματος της μετακίνησης των Τουρκοκυπρίων από τον Νότο διεσαφηνίστηκε ότι η μετακίνηση δεν προδικάζει αναγκαστικά τη μορφή της τελικής λύσης του Κυπριακού και πολύ περισσότερο δεν επηρεάζει την επιστροφή των προσφύγων στις αιστείες τους. Τα μέλη του Εθνικού και Υπουργικού Συμβουλίου διεπίστωσαν επίσης ότι ο διαπραγματευτής ενήργησε μέσα στα πλαίσια των οδηγιών που του εδόθηκαν.
Ο κύριος Λυσαρίδης διεφώνησε ως προς τη διευθέτηση του θέματος για τη μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων. Το ΑΚΕΛ είχε ταχθεί πλήρως υπέρ της συμφωνίας στη Βιέννη σχετικά με τους Τουρκοκύπριους και τους εγκλωβισμένους στην Καρπασία. Ο Ανδρέας Ζαστίδης, βουλευτής και γενικός γραμματέας της ΠΕΟ, εισηγήθηκε πως η αναλαμπή, όπως τη χαρακτήρισε, που εμφανίστηκε στον τρίτο γύρο των συνομιλιών της Βιέννης, έπρεπε να ενδυναμωθεί. Είπε συγκεκριμένα: «Είναι βέβαιο ότι στη Βιέννη είχαμε ένα νέο πνεύμα κατανόησης. Το πνεύμα αυτό εμφανίστηκε περιορισμένο σε μια πρώτη αναλαμπή. Το καθήκον μας είναι να ενδυναμώσουμε αυτή την αναλαμπή και όχι να την καταστήλουμε είτε με την άρνηση είτε με τη δημαγωγία». Ο Ζαφτίδης, που απαντούσε έμεσα στις επικρίσεις του Βάσου Λυσαρίδη για τη συμφωνία, πρόσθεσε: «Έχουμε καθήκον να προστατέψουμε τις συνομιλίες ενάντια σε όλες τις προσπάθειες που γίνονται για να τις υποσκάψουν και έχουμε επίσης καθήκον να τις χρησιμοποιήσουμε με προσοχή και ικανότητα. Πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι δυνατό για να αποφευθεί το αδιέξοδο και το ναυάγιο των συνομιλιών». Ο Ζαφτίδης είδε ως εξής τα αποτελέσματα της τρίτης φάσης των συνομιλιών της Βιέννης. Κανένα από τα σοβαρά προβλήματα δεν έχει λυθεί, αλλά έχει ανοίξει ρήγμα στο τείχος της άρνησης και μετά από αυτό το ρήγμα είναι πιθανόν με αμοιβαίο αίσθημα καλής και ευθύνης, με ελαστικότητα και ετοιμότητα προς αμοιβαίες υποχωρήσεις, να ανοίξει ο δρόμος προς μια επιτυχή λύση της διαφοράς. Οι συνομιλίες κληρίδιν δεχτάς πάνω στις γεωγραφικές πτυχές ενός μελλοντικού διακανονισμού πρέπει να γίνουν και οι δικοί μας στις συνομιλίες αυτές πρέπει να είναι τέτοια που αν παρουσιαστούμε στην τέταρτη φάση των διαπραγματεύσεων χωρίς ουσιαστική προπαρασκευή, η ευθύνη να βαρύνει την άλλη πλευρά. Αλλά και ο Ανδρέας Φάντης, βοηθός γενικός γραμματέας του ΑΚΕΛ, επετέθη εναντίον του Βάσου Λυσαρίδη και αυτός έμεσα για τη στάση που τήρησε έναντι της συμφωνίας για μεταφορά των Τούρκων στο Βορρά και τον κατηγόρησε ότι ενώ επέκρινε τη συμφωνία δεν είχε το θάρρος να επικρίνει αυτό που έδωσε τις οδηγίες στον Κληρίδη για μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων, δηλαδή τον πρόεδρο Μακάριο. Ο Ανδρέας Φάντης επικαλέστηκε ακόμα και δήλωση του πρόεδρου Μακαρίου στην Ιταλική εφημερίδα Il Tempo για να αποδείξει ότι η μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων ήταν προαποφασισμένη και επέριψε όλη την ευθύνη στον πρόεδρο Μακάριο. Όπως είναι γνωστό, στις πρόσφατες συνομιλίες της Βιέννης, είπε, έγινε από τον κύριο Κληρίδη συμφωνία με τον κύριο Ντεχτάς για τη μετακίνηση στο Βορρά περίπου 8.000 Τουρκοκυπρίων που είναι οι τελευταίοι που έμειναν ως τώρα σε περιοχές που ήρχε το κράτος. Με τη συμφωνία αυτή που έκαμε ο κύριος Κληρίδης διεφώνησε ο κύριος Λυσαρίδης. Ορισμένη μερίδα του τύπου και ορισμένοι πολιτικοί κύκλοι αρπάχθηκαν από αυτό το γεγονός και με δηλώσεις και δημοσιεύματα θέλουν να δημιουργήσουν την εντύπωση ότι η πρόσφατη συνεδρίαση του Υπουργικού και του Εθνικού Συμβουλίου υπήρξε θυελλώδης και ότι η συμφωνία για μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων δημιούργησε μέσα στο λαό κοχλάζον ηφαίστειο έτοιμο να εκραγεί και να κάψει τα πάντα με τη λάβα του. Καταδικάζοντας τη συμφωνία αυτή, οι κύκλοι προβάλλουν το επιχείρημα ότι προδικάζει τη ζωνική λύση του Κυπριακού και ισχυρίζονται ότι η συμφωνία για μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων στο Βορρά αποτελεί αναγνώριση της διχοτόμησης της Κύπρου και ότι με αυτόν τον τρόπο εμείς οι ίδιοι φτύνουμε πάνω στα ψηφίσματα του ΟΗΕ. Κάτω από αυτές τις συνθήκες προβάλλει επιτακτικό το καθήκον να διαφωτιστεί ορθά ο λαός, να μάθει την αλήθεια, διότι ο λαός δεν πρέπει να εμπέζεται από οποιονδήποτε ούτε και να παραπλανάται.
Καταρχήν φαίνεται καθαρά, πρόσθεσε ο Ανδρέας Φάντης στο Αγγέλ, ότι η αντίθεση αυτών των κύκλων δεν βρίσκεται σε αυτή τη μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων, αλλά στο ότι η μετακίνηση γίνεται με βάση μια συμφωνία μεταξύ Κληρίδη και Ντεχτάζ. Όμως το πιο ουσιαστικό στην περίπτωση είναι αυτή τούτη η μετακίνηση και όχι το αν αυτή γίνεται σιωπηρός και με κλειστά μάτια από μέρους μας ή ύστερα από μια συμφωνία. Αν, όπως ισχυρίζονται αυτοί οι κύκλοι, με τη συμφωνία προδικάζεται τη ζωνική λύση, διαφωνώντας έτσι με τη διαπίστωση του Υπουργικού και του Εθνικού Συμβουλίου, τη διζωνική την προδικάζει αυτή τούτη η μετακίνηση και όχι η συμφωνία Κληρίδη-Ντεχτάζ που αφορά τον τρόπο μετακίνησης. Αν οι κύκλοι αυτοί ήσαν συνεπείς με την άποψή τους, θα έπρεπε να είχαν και την εντιμότητα και το θάρρος να καταδικάσουν και να αντιταχθούν στη μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων και όχι στη σχετική συμφωνία που είναι η σκιά του θέματος. Ο Ανδρέας Φάντης ήταν σαρωτικός. Κατέληξε μάλιστα με τα εξής. Ακόμα θα έπρεπε αυτοί οι κύκλοι να είχαν και την εντιμότητα και το θάρρος, καταδικάζοντας τη μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων, να επικρίνουν τον ίδιο τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, διότι αυτός εδέχθη τη μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων και έδωσε εντολή στον Κληρίδη να πληροφορήσει γι' αυτό τον Ντεχτάζ. Η ουσία του θέματος βρίσκεται στη μετακίνηση αυτή καθεαυτή και όχι στο αν αυτό θα γινόταν με τη σιωπηρή ανοχή μας και το κλείσιμο των ματιών μας, όπως ήταν η άποψη του Μακαρίου ύστερα από τη συμφωνία όπως γίνεται σήμερα. Ως προς την ουσία πρέπει να πούμε ότι στην πραγματικότητα η μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων είχε αποφασιστεί από την κυβέρνηση πριν από τις συνομιλίες στη Βιέννη. Συγκεκριμένα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας σε συνέντευξή του στην εφημερίδα Il Tempo στις 14 Ιουλίου 1975 δήλωσε τα εξής. Οι Τουρκοκύπροι δίνονται αν επιθυμούν να ζουν και χωρισμένους. Δίνονται να μετακινηθούν εκ μιας περιοχής και να εγκατασταθούν εις άλλη. Δεν έχουν όμως το δικαίωμα να καταλαμβάνουν ελληνικές περιουσίες και οικίες εκριζώνοντας τους ιδιοκτήτες των δια της βίας. Δεν νομίζω ότι θα είναι προς όφελος της τουρκοκυπριακής κοινότητας, αλλά δεν αντιτίθεμαι προς τιούτο διαζύγιο. Η δήλωση αυτή του Προέδρου της Δημοκρατίας είναι σαφής. Η κυβέρνηση δέχεται τη μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων. Δίνονται να μετακινηθούν εκ μιας περιοχής και να εγκατασταθούν εις άλλη. Συνεπώς είναι ξεκάθαρο ότι η μετακίνηση των Τουρκοκυπρίων ήταν προαποφασισμένη. Οι κύκλοι που αντιτίθενται και επικρίνουν τη συμφωνία, την οποία θεωρούν ότι προδικάζει τη ζωνική λύση, πράγμα που είναι αναφέρετο δικαίωμά τους, θα έπρεπε να είχαν το θάρρος να καταδικάσουν αυτή τη δήλωση του Προέδρου της Δημοκρατίας, διότι σε αυτή βρίσκεται η ρίζα του κακού, αν αυτό που συμφωνήθηκε στη Βιέννη είναι κακό. Οι πολιτικοί κύκλοι που ενόμισαν ότι πάνω σε αυτό το θέμα βρήκαν κατάλληλη ευκαιρία να τορπιλήσουν την τακτική αγώνα και τη διαδικασία των συνομιλιών, δημαγωγούν προβάλλοντας το επιχείρημα ότι η συμφωνία Κληρίδη-Ντεχτάζ προδικάζει τη ζωνική λύση του Κυπριακού. Ένας τέτοιος ισχυρισμός είναι τόσο ξέβαθος και επιπόλαιος που καταντά αστείος και διερωτάται κανείς αν αξίζει τον κόπο να καταπιαστεί με αυτό, είπε ο Φάντης και πρόσθεσε. Η πραγματικότητα πριν από αυτή τη συμφωνία για τη μετακίνηση των 8 έως 9.000 Τουρκοκυπρίων δείχνει ότι το σύνολο των Τουρκοκυπρίων που υπολογίζονται σε 120.000 πάνω από 110.000 βρίσκονται ήδη συγκεντρωμένοι στο τουρκοκρατούμενο βορρά. Αν προδικάζεται κατά κάποιο τρόπο τη ζωνική λύση του Κυπριακού, αυτή
πρέπει να θεωρείται προδικασμένη από το ότι ήδη η ολότητα σχεδόν των Τουρκοκυπρίων, με εξαίρεση τα υπολείμματα των 8 έως 9.000, βρίσκονται συγκεντρωμένοι στην τουρκοκρατούμενη περιοχή. Και αν ακόμα δεν ετίθε το θέμα μετακίνησης αυτών των υπολείμματων και αυτοί έμεναν σε περιοχές που ελέγχονται από το κράτος, αυτό δεν θα προεξοφλούσε, δεν θα προδίκαζε, δεν θα αποτελούσε εγγύηση ότι η λύση του Κυπριακού θα ήταν πολυπεριφερειακή ομοσπονδία, όπως και η μετακίνηση των υπολειμμάτων των 8 έως 9.000 Τουρκοκυπρίων δεν εμποδίζει κατά ανάγκη τη ζωνική λύση. Το ΑΚΕΛ ήταν κάθετο. Ήταν σωστή η συμφωνία και την όλη ευθύνη για την ανταλλαγή των πληθυσμών είχε ο πρόεδρος Μακάριος, που δεχόταν κατά κέφαλα τις βαριές κατηγορίες αδιαμαρτύρητα, αφού είχε, όπως είπε ο Φάντης, αποδεχθεί διαζύγιο μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Οι προσπάθειες για την εφαρμογή της Συμφωνίας της Βιέννης άρχισαν με εντυπωσιακό τρόπο. Ο Γλάφκος Κληρίδης ζήτησε από τον Ραούφ Φεχτάς να το συνοδεύσει στην κόμμα του Γιαλού, στην περιοχή της Καρπασίας, όπου είχε πληροφορίες ότι ένας αγνοούμενος από την Ελλάδα, παντρεμένος με Κυπρία, ο Στέλιος Γρηγοράκης, διέμεινε σε μια σπηλιά μόνος για 11 μήνες. Ο Ντεχτάς τον συνόδευσε πρόθυμα. Οι πληροφορίες που είχε ο προϊστάμενος της υπηρεσίας ανθρωπιστικών θεμάτων Ανδρέας Ματσουκάρης ήταν σαφείς. Κάτοικοι της κόμμας του Γιαλού, πρώην εγκλωβισμένοι, βοήθησαν τον Ματσουκάρη να σχηματίσει ένα μικρό πλάνο. Σαν έφτασα στην κόμμα του Γιαλού, ο Γρηγοράκης, που ζούσε σαν το αγκρίμι μέσα στη σπηλιά, έπεσε στην αγκαλιά του Γλάφκου Κληρίδη. Επιστρέφοντας στη Λευκοσία, ο Ντεχτάς παρέδωσε στο Γλάφκο Κληρίδη ακόμα ένα αγνοούμενο, το Χαράλαμπο Μοσχοβία από την Άχνα, ο οποίος είχε συλληφθεί πριν 6 μήνες στο χωριό του, την Άχνα, και έκτοτε αγνοούνταν οι κινήσεις του. Η μεταφορά των 8.000 Τουρκοκυπρίων στα κατεχόμενα έγινε από την Ούμφικιπ, η οποία συνέστησε ειδικό συνεργείο. Οι Τούρκοι τοποθετούσαν τα προσωπικά τους πράγματα πάνω στα λεωφορεία της Ούμφικιπ και κατευθύνονταν στο βορρά. Η δημιουργία της διζωνικής, αν όχι και της διχοτόμησης, την προέκτασή της ήταν πλέον γεγονός, αλλά είχε περιτύλιγμα ανθρωπιστικής υφής. Σε πολλά χωριά, ιδιαίτερα μειχτά, όπου οι Έλληνες και οι Τούρκοι έζησαν μαζί, ο χωρισμός γινόταν κυριολεκτικά μέσα σε κλάματα και οδυρμούς. Σε πολλά χωριά Τουρκοκύπριοι δεν ήθελαν να φύγουν. Οι πιο νέοι όμως, πιο φανατικοί, τους εκβίαζαν και τους απειλούσαν. Για παράδειγμα, στο χωριό Μαρή, μια Τουρκάλα, η Τσαχίτ Αλή Ριζά, καταργιόταν και φώναζε ενώ τοποθετούσε τα πράγματά της πάνω στο αυτοκίνητο της Ούμφικιπ. Την κατάρα μου να έχουν όσοι είναι υπεύθυνοι για τη μεταφορά μας. Οι ηγέτες μας αποφάσισαν να υποφέρουμε εκεί. Η καρδιά μου ξεσχίζεται να αφήσω το σπίτι που έζησα όλη μου τη ζωή, φώναζε κλαίγοντας. Μια άλλη Τουρκάλα, η Νεσμή Τεφίκ, σαν φόρτωσε τα πράγματά της πάνω στο αυτοκίνητο, κλείδωσε την ξόπορτα και πλησίασε την γειτόνισσά της, Μυροφόρα Ιωάννου, που είχε μετακινηθεί στο χωριό της μετά την προσφυγοποίησή της. Της έδωσε το κλειδί και ανηλήθη σε λυγμούς. Η Μυροφόρα την παρηγόρησε. «Μην ανησυχείς, θα σου προσέχω το σπίτι σου. Ο Θεός να μας βοηθήσει να γυρίσουμε μια μέρα στα σπίτια μας». Η μεταφορά των Τουρκοκυπρίων συνεχίστηκε μέχρι τα μέσα Σεπτεμβρίου 1975. Ένας μόνο πολύ μικρός αριθμός Τουρκοκυπρίων επέλεξαν να παραμείνουν στην νότια περιοχή και στα σπίτια τους. Ήταν κυρίως ηλικιωμένοι. Στις 15 Σεπτεμβρίου ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών, σε έκθεσή του προς το Συμβούλιο Ασφαλείας, ανήγγειλε την ολοκλήρωση της συμφωνίας σχετικά με τους Τουρκοκύπριους, όχι όμως και για τους Ελληνοκύπριους, για τους οποίους ελάχιστες πρόνοιες της εφαρμόστηκαν. Ανέφερε ο Άρχαη. Μέχρι τις 4 Σεπτεμβρίου
8.063 Τουρκοκύπριοι μετακινήθηκαν με τη βοήθεια της Ουφικίπ στο βορρά, πράγμα που συνεπλήρωσε την επιχείρηση. Σχετικά με την επιστροφή ορισμένων Ελλήνων Κυπρίων στο βορρά, 286 μεταφέρθηκαν επίσης με τη βοήθεια της Ουφικίπ μέχρι τις 12 Σεπτεμβρίου και άλλοι περιλαμβανομένων 8 δασκάλων ανεμένετο να μετακινηθούν. Άλλοι ακόμα 149 μετακινήθηκαν στο νότο. Η Ουφικίπ έχει εγκαταστήσει 4 φυλάκια. Η συμφωνία της Βιέννης αναφορικά με τους Έλληνες δεν εφαρμόστηκε παρά μόνο σε ελάχιστο βαθμό. Ο Ντεχτάς έθετε υπό τον έλεγχό του κάθε Έλληνα που ζητούσε να μεταφερθεί στο σπίτι του και εξήταζε το μητρό του. Από την άλλη, οι γιατροί δεν επετράπη να σταλούν όπως και οι ιερωμένοι. Οι λίγοι δάσκαλοι που πήγαν άρχισαν από την αρχή να αντιμετωπίζουν προβλήματα σχολικών κτηρίων, βιβλίων και άλλων εφοδίων για τα παιδιά. Η διακίνηση των Ελλήνων από το ένα χωριό στο άλλο απαγορευόταν από τις τουρκικές αρχές, ενώ στους Έλληνες δεν επετρέπεται να πλησιάζουν τους άντρες της Ουφικίπ, οι οποίοι υποτίθεται ότι βρίσκονταν εκεί για την ασφάλεια τους. Περιορισμού στη διακίνηση επέβαλαν οι Τούρκοι και στους άντρες της διεθνούς δύναμης. Η μια δυσκολία προστίθετο στην άλλη και όλα μαζί σήμαιναν για τις χιλιάδες των εγκλωβισμένων μια δραματική ζωή, αν προσθεθεί μάλιστα η εχθρική στάση των κουβαλιτών από την Τουρκία που προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να τρομοκρατήσουν τους Έλληνες για να φύγουν, για να πάρουν την περιουσία τους. Από την άλλη, σαν πέρασαν οι μέρες και η συμφωνία άρχισε να ξεχνιέται, όταν μπήκα στη μέση άλλα θέματα, άρχισαν οι πιέσεις και πάλι προς τους εγκλωβισμένους. Έτσι ένας άρχισαν και πάλι να παίρνουν τον δρόμο της προσφυγιάς προς τις νότιες ελεύθερες περιοχές. Ακόμα και εκείνοι που πήγαν για να συνενωθούν με τις οικογένειές τους δεν άντεξαν παρά ελάχιστους μήνες. Ήταν φανερό ότι ο Ντεχτάς είχε αρχίσει να υπαναχωρήσει τη συμφωνία και ότι εκείνο που ήθελε ήταν μια πολύ μικρή μειονότητα στην κατεχόμενη περιοχή, προφανώς ίση με την τουρκοκυπριακή που είχε μείνει στις νότιες περιοχές. Στο επόμενο φιλμάκι ακόμα μια υποχώρηση του Μακαρίου, ο οποίος κάτω από την πίεση των γεγονότων και τη μεταφορά όλων των Τουρκοκυπρίων στα κατεχόμενα αποφασίζει να διερευνήσει τις θέσεις του Ντεχτάς για τη ζωνική λύση, εγκαταλείποντας την πολυπεριφερειακή.